Γεια χαρά σε όλους. Με αφορμή λοιπόν το προχθεσινό βιντεάκι με το κλαδευτικό αλυσοπρίωνο, με το καρμπυρατέρ που αλλάξαμε, αυτό εδώ, το οποίο είχε πρόβλημα με αυτό εδώ, το μπεκάκι, με αυτό εδώ. Ήθελα να δούμε μερικά πράγματα. Λοιπόν, καταρχήν το έχω βγάλει απλά έτσι αυτό εδώ πέρα, ένα καρμπυρατέρ το οποίο βλέπουμε ότι η φούσκα του γεμίζει τελείως, δουλεύει μια χαρά. Λέω ότι είναι λειτουργικό. Άλλο η ρύθμιση. Λοιπόν, αυτό είναι που αλλάξαμε χθες στο κλαδευτικό. Ενώ χθες γέμιζε, σήμερα μου δείχνει ξεκάθαρα ότι δεν γεμίζει. Λοιπόν, και αυτό που ήθελα να σας δείξω ακόμα για την διάγνωση, επειδή όπως είπαμε και στο προηγούμενο βίντεο, η βίδα high ήτα επικοινωνεί με το μπεκάκι, για να δούμε εάν φταίει το μπεκάκι. Βλέπουμε εδώ τώρα η φούσκα δεν γεμίζει. Να κάνω και zoom. Τι μπορώ να κάνω για να καταλάβω αμέσως αν φταίει το μπεκάκι αυτό? Παίρνω το κατσαβίδι και κλείνω την βίδα H. Κλείνω. Λοιπόν, την έκλεισα. Κατευθείαν γέμισε. Κατευθείαν γέμισε. Λοιπόν, άμα την ανοίξω λίγο, έστω και μισή στροφή, κατευθείαν οι φυσαλίδες, φούσκα είναι άδεια. Κλείνω μισή στροφή, κλείνω τελείως δηλαδή. Στην ουσία καταργώ το μπεκάκι. Γέμισε. Όμως αυτό σε καρμπυρατέρ που δεν έχουν αντλία επιτάχυνσης. Αυτό το καρμπυρατέρ, βλέπετε εδώ, έχει αντλία επιτάχυνσης. Είναι βάλμπρο, έχει αντλία επιτάχυνσης. Λοιπόν, αυτό το καρμπυρατέρ, για να δούμε αν δουλεύει.
Ωραία, δουλεύει. Σε αυτά τα καρμπυρατέρ που έχουν αντλία επιτάχυνσης, εάν η φούσκα δεν γεμίζει, το πιο πιθανό είναι να έχει χαλάσει πρώτα η αντλία επιτάχυνσης, και αν την ταπώσουμε, όπως έχω δείξει σε αρκετά βιντεάκια μου, συνεχίζει και δεν γεμίζει φούσκα, τότε είναι αυτό εδώ. Και αυτό είναι το δικό μου το κλαδευτικό, το καρμπυρατέρ, το οποίο και αυτό έχει αλλάχθει για αυτό το λόγο. Κλασικά το μπεκάκι. Τίποτα. Βίδα H. Να το. Κατευθείαν γεμίζει. Εδώ το συγκεκριμένο, επειδή το μπεκάκι το έχω βγάλει 2-3 φορές, αυτό που έλεγα στο προηγούμενο βίντεο, ακόμα και την βίδα H που κλείνω και την βίδα low να κλείσω, πάλι περνάει αέρας. Αυτό σημαίνει ότι έχει φαγωθεί και η φωλιά που μπαίνει μέσα το μπεκάκι. Είναι εντελώς άχρηστο, δηλαδή δεν φτιάχνεται αυτό το πράγμα. Μόνο αν το ξετρυπήσουμε ένα τρυπανάκι πιο χοντρό και του βάλω κανένα μπεκάκι από άλλο καρμπυρατέρ που είναι λίγο πιο χοντρό, ξέρω εγώ, αλλά δεν μπαίνω στη διαδικασία. Τέλος πάντων, οπότε βίδα high, κλείσιμο, και μας δείχνει ότι είναι χαλασμένο το μπεκάκι ή η αντλία επιτάχυνσης που βρίσκεται σε αυτό το καρμπυρατέρ εδώ, για να καταλάβετε τις διαφορές. Όπως πάει ο άξονας της πεταλούδας, του γκαζιού, πάνω στον άξονα εδώ θα έπρεπε να έχει μια τρύπα σαν αυτήν εδώ. Αυτό το καρμπυρατέρ έχει αντλία επιτάχυνσης. Αυτά στο σημερινό βίντεο. Like και εγγραφή στο κανάλι. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.